Γεια σας Book Nerds, είμαι ο Γιώργος και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του Book Nerd Καγεγιάμι. Καλό μήνα, καλό Αύγουστο και αφού τελείωσε ο Ιούλιος αποφάσισα να κάνω το πρώτο μου book haul και book wrap up μαζί, δηλαδή τα βιβλία που απέκτησα μέσα στον Ιούλιο και τα βιβλία που διάβασα μέσα στον Ιούλιο. Απλά στα βιβλία που απέκτησα είναι αρκετά, οπότε μην νομίζετε ότι το αγοράσα όλα εγώ, όχι. Τον Ιούλιο είχα τα γενέθλιά μου, οπότε τα περισσότερα από αυτά είναι δώρα. Θα ξεκινήσω όμως με τα βιβλία που απέκτησα εγώ, που πήγα και τα αγόρασα, γιατί είναι λιγότερα. Και ξεκινάμε με το One of Us is Lying της Karen McManus. Είναι εφηβικό μυστήριο σε σχολείο, πιο συγκεκριμένα 5 έφηβοι μπαίνουν τιμωρία, αυτό το detention που έχουν στην Αμερική, δηλαδή τους κλείνουν σε μια τάξη για κάποιες ώρες μέχρι αφού τους σχολάσουν. Πιο συγκεκριμένα μπαίνει μέσα ο geek του σχολείου, δηλαδή το φυτό, joke, criminal και princess και άλλος ένας. Αυτός ο ένας, ο έξτρα, στο τέλος της τιμωρίας βρίσκεται νεκρός. Ο καθένας από τους υπόλοιπους πρέπει να πει την ιστορία του, δηλαδή τι έκανε μέσα στη τιμωρία, και προφανώς ένας από αυτούς λέει ψέματα. Όταν το παρήγγειλα και μου το φέρανε, είχα πάει στα ταμεία να το πάρω και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ με τις σελίδες, γιατί στα πλάγια έχει αυτό το ροζο κοραλί χρώμα και μου έκανε εντύπωση γιατί είναι εφηβικό μυστήριο και δεν ταιριάζει πολύ το χρώμα. Δηλαδή μετά κόκκινο θα ήταν λίγο καλύτερο, αλλά και πάλι είναι σελίδες, είναι υπέροχο. Έπειτα είχα παραγγείλει μαζί με το One of Us is Lying το History is All You Left Me του Adam Silvera. Έχω ακούσει τα καλύτερα για αυτό το βιβλίο, δηλαδή φοβάμαι πάρα πολύ ότι θα απογοητευτώ, αλλά όχι, έχω υψηλές προσδοκίες. Συγκεκριμένα δηλαδή έχει πάρα πολλά blurbs από τον Patrick Ness, από την Nicola Yoon που έχει γράψει το Everything Everything, από την Becky Albertalli που έχει γράψει το Simon vs. The Homo Sapiens Agenda. Πιο συγκεκριμένα, τέλος πάντων, για την υπόθεση είναι ότι ο Griffin χάνει έναν τον πρώην του, επειδή ο πρώην του πνίγηκε και είχε κάποια ψυχολογικά προβλήματα ο Griffin, κάποια νοητικά προβλήματα τα οποία επιδεινώνονται τώρα και προσπαθεί να τα ξεπεράσει και βρίσκει βοήθεια στο πιο αναπάντεχο άτομο. Φαίνεται πολύ ωραίο, από ό,τι κοίταξα έχει εναλλαγές μεταξύ του παρόντος και του παρελθόντος, δηλαδή έχει κάποια κεφάλαια είναι today και κάποια είναι τότε, δηλαδή παρελθόν. Φαίνεται πολύ ωραίο. Έχω διαβάσει άλλα βιβλία τέτοιου είδους, ελπίζω να μην με απογοητεύσει. Γενικά από ό,τι ξέρω ο Adam Silvera έχει γράψει καλά βιβλία και από αυτό εδώ πέρα είναι από τα καλύτερά του, οπότε ανυπομονώ να το διαβάσω. Το επόμενο βιβλίο που αγόρασα εγώ είναι το His Dark Materials του Philip Pullman. Είναι ένας τόμος με τα 3 βιβλία της τριλογίας που έχει γράψει, Northern Lights, The Subtle Knife και The Amber Spyglass. Είναι η γνωστή τριλογία που έχει γράψει με τα δαιμόνια, την αλλιώς ας πούμε το Northern Lights το έχω δει και Golden Compass. Έτσι έχει βγει και η ταινία που έχει μεταφερθεί στον κινηματογράφο. Ναι, δηλαδή από ό,τι ξέρω είναι καλή τριλογία, δηλαδή όσοι το έχουν διαβάσει τους άρεσε, από ότι εγώ ας πούμε δεν διάβαζα βιβλία μικρός, οπότε δεν είχα την ευκαιρία να το διαβάσω και είπα να το διαβάσω τώρα. Επίσης έχει γράψει τώρα, ξεκίνησε να γράφει μια καινούργια τριλογία, δεν είμαι σίγουρος, οπότε είπα ευκαιρία είναι, μπορεί να μ' αρέσει, να θέλω να πάρω και τα υπόλοιπα και ξεκινάμε με τα δώρα, με το Αγκάθια και Τριαντάφυλλα της Sarah J. Maas ή αλλιώς A Court of Thorns and Roses στα αγγλικά. Είναι το πρώτο βιβλίο εξαλλογίας, έχουν βγει 3 στα αγγλικά, αυτό είναι το πρώτο. Εγώ ας πούμε της Sarah J. Maas έχω διαβάσει τα 3 πρώτα βιβλία της σειράς Throne of Glass και μου αρέσει πάρα πολύ το πώς γράφει, μου αρέσουν πάρα πολύ οι χαρακτήρες της, μου αρέσουν οι κόσμοι της, μ' αρέσει η πλοκή, τα plot twists που έχει, οπότε και επίσης για κάποιους αυτή η σειρά είναι καλύτερη από το Throne of Glass, οπότε υποθέτω πως θα έχω καλή σύγκριση να κάνω. Δεν θα πω πολλά για περίληψη για αυτό το βιβλίο, γιατί έχω σκοπό να κάνω ένα full review για αυτό το βιβλίο.
Ύστερα μου κάνανε δώρο δύο βιβλία του Neil Gaiman, τον οποίον τον λατρεύω, έχω διαβάσει αρκετά βιβλία του και μου αρέσει πάρα πολύ. Το ένα είναι το «Ποτέ και πουθενά» ή αλλιώς Neverwhere. Είναι από τα πιο κλασικά του, από τα πιο διάσημα, μαζί με το Coraline, το Graveyard Book, το American Gods. Και ανυπομονώ να το διαβάσω, γιατί φαίνεται και ωραίο, φαίνεται να έχει ωραίους χαρακτήρες. Γενικά μου αρέσουν οι κόσμοι που φτιάχνει και οι χαρακτήρες, οι διάλογοι επίσης είναι ωραίοι. Και το άλλο του Neil Gaiman είναι το Fragile Things, το οποίο έχει μέσα μικρές ιστορίες, πάρα πολλές μικρές ιστορίες, τις οποίες κάνα δύο τις έχω διαβάσει σε μια άλλη συλλογή που είχα μαζί με το Coraline, αλλά ειλικρινά από τις έχει πάνω από 50 και έχω διαβάσει ξέρω τις 2. Οπότε ναι, όταν φτιάχνει ο άλλος μικρές ιστορίες βλέπεις και ότι μπορεί να φτιάξει ολόκληρη υπόθεση μέσα σε μικρές ιστορίες, γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ κιόλας. Είναι σαν παραμυθοποιός που φτιάχνει πάρα πολύ ωραία πλοκή, ας πούμε. Ύστερα έχω το «Η όχι και τόσο τέλεια ζωή μου» της Sophie Kinsella. Η Sophie Kinsella θεωρώ πως είναι η καλύτερη συγγραφέας κωμικών μυθιστορημάτων που έχω διαβάσει. Δεν έχω διαβάσει άλλο βιβλία που να με κάνουν να γελάσω περισσότερο. Και αυτό είναι το καινούριο της. Στα αγγλικά είναι «My Not So Perfect Life». Και έχω διαβάσει και κάποια άλλα τα οποία είναι παρόμοιου στυλ, πάλι της ίδιας συγγραφέως, και μου αρέσουν πάρα πολύ. Δηλαδή κάθε σελίδα με κάνει να γελάω. Κάθε βιβλίο έχει διαφορετικούς χαρακτήρες, με το δικό τους μοναδικό τρόπο εκτιλήσονται, αλλά το χιούμορ παραμένει πάνω κάτω ίδιο. Επίσης είναι ρεαλιστικά, δηλαδή θεωρώ πως δεν είναι αυτό το που βλέπεις σε ρομαντικά βιβλία που η μία πηγαίνει με τον άλλον, ερωτεύονται, χωρίζουν. Όχι, είναι έτσι γεωμένο, ωραίο, αστείο, ευχάριστο και περνάει ωραία. Έπειτα έχω το Blue Monday, τον Νίκη Τζέραρντ και Σον Φρέντς. Είναι ένα συγγραφικό δίδυμο, είναι βασικά δίδυμο, όχι δίδυμο, είναι ζευγάρι και στη ζωή, δηλαδή είναι ένα αντρόγυνο. Και έχουν γράψει μια σειρά μυθιστορημάτων, ψυχολογικών thriller, δηλαδή δεν εντάσσονται τόσο στην αστυνομική λογοτεχνία. Και κάθε βιβλίο έχει μια μέρα της εβδομάδας. Αυτό προφανώς είναι το πρώτο, γι' αυτό λέγεται και Blue Monday. Δηλαδή άμα μεταφραζόταν θα ήταν θλιμμένη Δευτέρα. Τα υπόλοιπα είναι Tuesday's Gone, Σκοτεινή Τετάρτη, Σημαδεμένη Πέμπτη, Οργισμένη Παρασκευή και Requiem του Σαββάτου. Όλα είναι με την ίδια πρωταγωνίστρια, είναι ψυχοθεραπεύτρια. Γι' αυτό κιόλας θεωρείται ψυχολογικό thriller και όχι αστυνομικό. Δεν έχουμε detective, έχουμε ψυχοθεραπευτή εδώ πέρα. Προσπαθεί να βοηθήσει στην επίλυση μυστηρίων. Ξέρω ότι είναι πολύ καλά βιβλία, ότι έχουν πολύ καλά πλοκή, πολύ καλά plot twist, πολύ καλά μυστήρια. Απλά δεν έχω συνηθίσει να διαβάζω βιβλία με συγγραφικά δίδυμα, δηλαδή δύο άτομα έχουν γράψει μαζί ένα βιβλίο και θέλω να δω πώς πάει. Επίσης δεν ξέρω πώς τα έχουν γράψει, δηλαδή ο ένας έχει γράψει ένα κεφάλαιο, άλλο στο άλλο, ο ένας στο άλλο εναλλάξ, ο ένας λέει τις ιδέες, ο άλλος τα γράφει, δεν έχω ιδέα, θέλω να κάτσω να το ψάξω κιόλας να δω. Αλλά ανυπομονώ, γιατί επίσης δεν έχω διαβάσει φέτος το 2017 κανένα αστυνομικό, οπότε παίζει να είναι το πρώτο αστυνομικό που θα διαβάσω και φέτος. Πρώτο τελευταίο στο βιβλίο που απέκτησα είναι το Harry Potter και η Φιλοσοφική Λίθος, το 20η επαιτειακή έκδοση. Δηλαδή το Harry Potter πριν από ένα μήνα έκλεισε 20 χρόνια, αυτό το βιβλίο έκλεισε 20 χρόνια βασικά, και έχουν βγάλει 4 βιβλία, τη Φιλοσοφική Λίθο, με τους οίκους. Δηλαδή Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff και Ravenclaw. Και ο καθένας, αφού έχει κάνει το τεστ ή και να μην έχει κάνει το τεστ, απλά πας και παίρνεις τον οίκο στον οποίο ανήκεις. Εγώ ανήκω στο Hufflepuff, έχοντας κάνει και το τεστ, και γι' αυτό ας πούμε μια φίλη μου πήρε το συγκεκριμένο βιβλίο. Δεν είναι μόνο η βασική ιστορία του εις Φιλοσοφική Λίθου, έχει επίσης μπροστά ένα χάρτη του Hogwarts. Επίσης έχει πληροφορίες για την καθηγήτρια Sprout, η οποία είναι υπεύθυνη του Hufflepuff, στη γενιά του Harry Potter. Έχει πληροφορίες για την Helga Hufflepuff.
έχει πληροφορίες για το σύμβολο του Hufflepuff, έχει πάρα πολλές για το κύπελο, και έχει και ένα quiz στο τέλος, το οποίο είναι, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, 10 ερωτήσεις, τις οποίες είναι πολλαπλής επιλογής και απαντάς και βλέπεις πόσο καλά ξέρεις πληροφορίες όσον αφορά τους οίκους. Είναι πολύ ωραίο, είναι και σκληρόδετο, οι σελίδες είναι σαν τα κασκόλ που έχουν στο Hogwarts, δηλαδή ανάλογα με το οίκο που θα πάρεις έχει και τα αντίστοιχα χρώματα. Μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω, είναι πολύ ωραίο. Τέλος, κλείνοντας με το book haul, είναι το γυρίστε το γαλαξία με το stop. Το λέω τελευταίο γιατί είναι να κάνουν τη γέφυρα μεταξύ του book haul με το book wrap up, γιατί αυτό το απέκτησα μέσα στον Ιούλιο σαν δώρο και το διάβασα κιόλας. Είναι quick read, δηλαδή διαβάζεται πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα, είναι πολύ ελαφρύ. Είναι χιουμοριστικό, η αλήθεια είναι ότι είχε πολύ πλάκα, ειδικά ένας συγκεκριμένος χαρακτήρας μου άρεσε πάρα πολύ, ο Μάρβιν. Τέλος πάντων, η υπόθεση είναι ότι η γη καταστρέφεται για να γίνει αυτοκινητόδρομος και ο τελευταίος επιζών άνθρωπος ταξιδεύει στο γαλαξία μαζί με τον φίλο του, ο οποίος δεν του είχε πει ποτέ ότι είναι εξωγήινος, και μπαίνουν σε περιπέτειες πάνω στο γαλαξία, δηλαδή έχουν προβλήματα, πηγαίνουν από εδώ και από εκεί με ένα σκάφος, έχει πολύ πλάκα, συναντάνε παλιούς τους φίλους, και είναι 200 σελίδες, 207, οπότε πάει πολύ χαλαρά. Είναι το πρώτο βιβλίο εξαλογίας, το δεύτερο είναι το ρεστοράν στο τέλος του σύμπαντος, το τρίτο είναι η ζωή, το σύμπαν και τα πάντα, μετά είναι το αντίο και ευχαριστώ για τα ψάρια, μετά μάλλον ακίνδυνος και το τελευταίο είναι και κάτι ακόμα. Έτσι λέγεται, και κάτι ακόμα. Είναι πολύ ωραίο, το συστήνω, δηλαδή σε κάποιους οι οποίοι τους αρέσουν οι διαγαλαξιακές περιπέτειες, εντάξει, μην περιμένετε κάτι στυλ Star Wars ή Star Trek, καμία σχέση, είναι χιουμοριστικό, οπότε δεν θα δείτε τόσο δράση όσο θα δείτε διαλόγους, αστείους διαλόγους, έχει αυτό το αμερικάνικο χιούμορ όμως, οπότε όσο όποιος δεν αρέσει το αμερικάνικο χιούμορ δεν το πολύ συστήνω. Και αυτό που δεν μ' άρεσε τόσο πολύ σε αυτό το βιβλίο ήταν η αφήγηση, γιατί από ό,τι έμαθα και από ό,τι είδα και στο YouTube, ήταν τέτοιο, ήταν ραδιοφωνικό σταθμό, ραδιοφωνική εκπομπή. Δηλαδή, αν δείτε πριν βγει η τηλεόραση και ξεκινούσαν οι εκπομπές εκεί πέρα, υπήρχαν οι ραδιοφωνικές σειρές. Δηλαδή, άτομα μιλάγανε, άλλους αφηγούτανε, υπήρχαν κάποια sound effects που παίζονταν από πίσω. Και μετά έγινε βιβλίο, οπότε υποθέτω γι' αυτό το λόγο δεν είναι τόσο καλή αφήγηση. Και περνώντας στα βιβλία που διάβασα μέσα στον Ιούλιο, θα ξεκινήσω με ένα βιβλίο το οποίο δεν το έχω μαζί μου γιατί το έχω δανείσει. Είναι το Hair of Fire της Sarah J. Maas, είναι το τρίτο βιβλίο της σειράς Throne of Glass. Δεν θα πω πάρα πολλά, θα πω μόνο ότι μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί δεν θα πω πολλά προκειμένου να κάνω ένα βίντεο όταν διαβάσω το Αγκάθια και Τριαντάφυλλα, να κάνω κάτι σαν versus, δηλαδή ποιο μου άρεσε περισσότερο, δηλαδή το πρώτο βιβλίο Throne of Glass ή το Court of Thorns and Roses. Οπότε να συγκρίνω τους χαρακτήρες, την πλοκή, τη δράση, αυτά. Απλά μου άρεσε πάρα πολύ το τρίτο, περισσότερο από τα άλλα δύο, παρόλο που είναι απότομα γίνεται πολύ μεγάλο το βιβλίο. Και ανυπομονώ να διαβάσω τα άλλα δύο και να περιμένω να βγει το έκτο και τελευταίο. Το άλλο βιβλίο που διάβασα είναι η Κουρδιστή Πριγκίπισσα, που έχω κάνει και book series review, αν δείτε στο κανάλι μου και θέλετε να το τσεκάρετε. Είναι το τρίτο βιβλίο της τριλογίας Δαιμονικές Μηχανές, δεν θα πω πάρα πολλά, προφανώς γιατί έχω κάνει το βιβλίο, απλά να πω ότι είναι το κλείσιμο της τριλογίας και ήταν απλά απίστευτο, μ' άρεσε πάρα πολύ. Εδώ πέρα περνάμε τώρα σε ένα θέμα, το οποίο όταν είχα κάνει τα βιβλία τις σειρές που έχω τελειώσει και μου αρέσαν πάρα πολύ, για κάποιο λόγο μου στείλατε μηνύματα ρωτώντας με για ποιο λόγο δεν είναι τα Harry Potter μέσα. Λοιπόν, η απάντηση είναι ότι δεν τα έχω διαβάσει τα Harry Potter. Είχα διαβάσει το πρώτο στο καλοκαίρι μεταξύ Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου. Δεν ήταν ότι δεν μ' άρεσε. Προφανώς μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή δεν πιστεύω πως υπάρχει άτομο που το έχει διαβάσει και να πει ότι εντάξει, δεν έχει τίποτα τρομερό.
Απλά δεν μπορούσα να διαβάσω μια σειρά βιβλίων η οποία ξέρω τι γίνεται. Και να υπάρχουν άλλες σειρές βιβλίων που έχω στη βιβλιοθήκη μου και να μην τις έχω διαβάσει και που δεν ξέρω τι γίνεται. Οπότε την είχα αφήσει. Τα έχω πάρει όλα, όπως είχατε δει στο book tour, στο bookshelf tour. Αλλά τα διάβαζα σιγά σιγά. Αυτό το μήνα λοιπόν αποφάσισα να τα ξεκινήσω κανονικά. Έτσι λοιπόν διάβασα την Κάμαρα με τα Μυστικά, τον Εχμάλωτο του Αζκαμπάν και το Κύπελλο της Φωτιάς. Και μετά νιώσα το ότι δεν τα είχα ξεκινήσει πιο νωρίς. Εγώ ας πούμε ξεκίνησα να διαβάζω βιβλία στο γυμνάσιο. Δεν διάβαζα στο δημοτικό τόσο πολύ. Διάβαζα ελάχιστα. Οπότε δεν είχα διαβάσει τα Harry Potter. Και τώρα απλά είναι σαν να ανοίξει ένας καινοίγιος κόσμος. Γιατί έχει τόσες έξτρα πληροφορίες. Τα οποία εντάξει τα βλέπω περισσότερο σαν fun facts για την πλοκή. Ή να σου εξηγήσουν λίγο περισσότερο. Για παράδειγμα, στον Εχμάλωτο του Αζκαμπάν σου εξηγεί πώς κατάφερε και απέδρασε ο Sirius Black από το Αζκαμπάν. Το οποίο όντως το είχα απορία από τις ταινίες. Αλλά ναι, μ' άρεσε πάρα πολύ. Διαβάσα και τα 3 μέσα σε μια μισή περίπου εβδομάδα. Δηλαδή, θεωρώ για μένα ότι ήταν πολύ γρήγορα, γιατί δεν διαβάζω πολύ γρήγορα βιβλία. Και ανυπομονώ να διαβάσω και τα υπόλοιπα. Δηλαδή, μέχρι το τέλος του 2017 έχω σκοπό να διαβάσω και τα 3 τελευταία. Για να δω και άλλα πράγματα τα οποία να μου εξηγήσουν περισσότερο τις ταινίες, άλλα fun facts. Αυτά ήταν τα βιβλία που διάβασα και απέκτησα μέσα στον Ιούλιο. Συνήθως μαζί με αυτά τα δύο μπαίνει και τα βιβλία που πρόκειται να διαβάσω μέσα στον καινούριο μήνα, Αύγουστο δηλαδή. Δεν πρόκειται να το κάνω αυτό, γιατί δεν ξέρω ποια βιβλία πρόκειται να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο. Γενικά όταν τελειώνω με ένα βιβλίο, απλά κάθομαι μπροστά στη βιβλιοθήκη με τις ώρες και απλά κάθομαι και κοιτάω και λέω ποιο θα είναι το επόμενο, ποιο θα είναι το επόμενο. Οπότε, ας πούμε και τώρα που τελείωσα ένα βιβλίο μέσα στον Αύγουστο, δεν ξέρω ποιο θα διαβάσω μετά. Ίσως να είναι το A Court of Thorns and Roses, ίσως να είναι το Blue Monday, δεν ξέρω, θα δω. Αλλά, στο τέλος κάθε μήνα σκέφτομαι να κάνω αυτό, τα βιβλία που διάβασα και τα βιβλία που απέκτησα. Προφανώς δεν θα είναι τόσα πολλά τα βιβλία που απέκτησα στους υπόλοιπους μήνες όσα ήταν τώρα. Αλλά εντάξει. Θα βάζω όμως τα βίντεο με τα βιβλία που διάβασα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι μου. Αφήστε ένα comment από κάτω αν έχετε διαβάσει κάποια από αυτά τα βιβλία και σας άρεσε, ώστε να με ενθαρρύνετε να διαβάσω κάποια από αυτά πιο γρήγορα. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.